Ας ρίξουμε τώρα μια ματιά μέσα στον ίδιο τον επεξεργαστή για να δούμε πώς ακριβώς επεξεργάζεται μια εντολή. Όπως είδαμε νωρίτερα, αυτό είναι το εσωτερικό του 6502. Ας αφαιρέσουμε τη συνδεσμολογία του 6502 και ας δούμε τι βρίσκεται στο εσωτερικό του μικροεπεξεργαστή SCOT. Το πρώτο εξάρτημα είναι η μονάδα ελέγχου, που μοιάζει με το λοχαγό στο στρατό. Λαμβάνει τις οδηγίες του από τη RAM με τη μορφή των εντολών που αναλύσαμε προηγουμένως. Στη συνέχεια, διασπά κάθε εντολή σε επιμέρους συγκεκριμένες διαταγές ή λειτουργίες για τα υπόλοιπα τμήματα του μικροεπεξεργαστή. Ένα από τα πιο σημαντικά τμήματα του μικροεπεξεργαστή που λαμβάνει διαταγές από τη μονάδα ελέγχου είναι η μονάδα αριθμητικής και λογικής. Η μονάδα αυτή υλοποιεί όλες τις μαθηματικές πράξεις μέσα στον μικροεπεξεργαστή, όπως η πρόσθεση και η αφαίρεση. Υλοποιεί ακόμα και τις συγκρίσεις που είδαμε νωρίτερα. Η μονάδα αριθμητικής και λογικής έχει δύο εισόδους, που θα τις ονομάσουμε είσοδος Α και είσοδος Β, και θα υποθέσουμε ότι περιέχουν δύο αριθμούς που φορτώθηκαν εκεί από κάποιες προηγούμενες εντολές φόρτωσης. Τώρα, ας θεωρήσουμε ότι θέλουμε να προσθέσουμε αυτούς τους δύο αριθμούς μεταξύ τους. Η μονάδα ελέγχου λαμβάνει την αντίστοιχη εντολή από τη RAM και λέει στη μονάδα αριθμητικής και λογικής τι είδους πράξη να εκτελέσει. Η μονάδα αριθμητικής και λογικής εκτελεί την πράξη και δίνει ως έξοδο την απάντηση. Μερικές φορές όμως, ανάλογα με το είδος της εντολής, η έξοδος από τη μονάδα αριθμητικής και λογικής μπορεί να αγνοηθεί εντελώς. Για παράδειγμα, εάν έχουμε μία εντολή σύγκρισης, η μονάδα αριθμητικής και λογικής δεν χρειάζεται να εξάγει κάποιο αριθμητικό αποτέλεσμα. Αντίθετα, το μόνο που χρειάζεται να κάνει είναι να πει στη μονάδα ελέγχου πώς οι δύο αριθμοί συγκρίνονται μεταξύ τους. Δηλαδή, αν ο ένας είναι μεγαλύτερος από τον άλλον ή όχι. Για αυτή τη δουλειά, η μονάδα αριθμητικής και λογικής χρησιμοποιεί αυτό που ονομάζουμε σημαίες που βοηθούν τη μονάδα ελέγχου να αποφασίσει τι ακριβώς πρέπει να κάνει στην περίπτωση που λάβει ως επόμενη εντολή την εντολή της υπερπίδησης, την οποία θα δούμε αργότερα. Προς το παρόν, ας θεωρήσουμε ότι δουλεύουμε με μία εντολή που παράγει ένα αποτέλεσμα ως έξοδο. Πού πάει τελικά αυτό το αποτέλεσμα? Τα 8 σύρματα που βγαίνουν από τη μονάδα αριθμητικής και λογικής καταλήγουν σε αυτό που ονομάζουμε καταχωρητής. Ο καταχωρητής είναι ένα πολύ απλό τμήμα του μικροεπεξεργαστή, που η μόνη του δουλειά είναι να αποθηκεύει προσωρινά έναν αριθμό. Οι καταχωρητές ενεργούν όπως η RAM, με τη διαφορά ότι είναι εσωτερικά του μικροεπεξεργαστή. Και αυτό τους κάνει πολύ γρηγορότερους και πολύ πιο χρήσιμους όταν θέλουμε να αποθηκεύσουμε προσωρινά έναν αριθμό μέχρι να ολοκληρωθεί η επεξεργασία μιας εντολής. Όταν η μονάδα αριθμητικής και λογικής στέλνει το αποτέλεσμα στον καταχωρητή, δεν αποθηκεύεται άμεσα, παρά μόνο όταν η μονάδα ελέγχου ενεργοποιήσει το σύρμα LAVE του καταχωρητή. Το σύρμα LAVE κάνει την ίδια δουλειά με το αντίστοιχο της μνήμης RAM που είδαμε νωρίτερα. Όταν το σύρμα LAVE έχει ρεύμα, ο καταχωρητής αποθηκεύει όποιον αριθμό βρίσκεται στα σύρματα εισόδου του. Ναι, αλλά αφού καταφέραμε να αποθηκεύσουμε το αποτέλεσμα στον καταχωρητή, πώς μπορούμε να το βγάλουμε από αυτόν? Όταν λοιπόν είμαστε έτοιμοι να μετακινήσουμε έναν αριθμό από τον καταχωρητή, χρειαζόμαστε άλλο ένα σύρμα ελέγχου που ονομάζεται σύρμα στήλε. Και αυτό το σύρμα έρχεται από τη μονάδα ελέγχου και συνδέεται στον καταχωρητή. Μόλις η μονάδα ελέγχου ενεργοποιεί το σύρμα στήλε, ο καταχωρητής εξάγει οποιοδήποτε αριθμό έχει αποθηκευμένο. Τα σύρματα εξόδου του καταχωρητή συνδέονται σε αυτό που ονομάζεται διάδρομος μικροεπεξεργαστή. Όπως είδαμε νωρίτερα στη μητρική πλακέτα, ο διάδρομος είναι απλά μια ομάδα από σύρματα που συνδέουν πολλά εξαρτήματα στο εσωτερικό του υπολογιστή. Πάνω στο διάδρομο συνδέονται μερικοί άλλοι καταχωρητές με τα δικά του σύρματα LAVE και STILE. Αυτοί οι καταχωρητές μπορεί ήδη να περιέχουν κάποιους αριθμούς από την εκτέλεση κάποιων προηγούμενων εντολών. Έτσι, η μονάδα ελέγχου θα ενεργοποιήσει το σύρμα LAVE του συγκεκριμένου καταχωρητή μέσα στον οποίο επιθυμεί να αποθηκεύσει τον αριθμό, και τότε αυτός ο αριθμός θα αποθηκευτεί σε αυτόν τον καταχωρητή. Στη συνέχεια, η μονάδα ελέγχου θα απενεργοποιήσει το σύρμα STILE του πρώτου καταχωρητή και θα καθαρίσει το διάδρομο. Οι 4 καταχωρητές στην κορυφή χρησιμοποιούνται μόνο για την αποθήκευση αριθμών μεταξύ των διαφόρων πράξεων. Για το λόγο αυτό, τα σύρματα εξόδου τους συνδέονται απευθείας πάνω στο διάδρομο. Μέχρι στιγμής έχουμε καταφέρει να μετακινούμε έναν αριθμό από τον ένα καταχωρητή στον άλλον, δίνοντας ρεύμα ή διακόπτοντας το ρεύμα σε κάποια σύρματα. Αυτό είναι και το βασικό πλεονέκτημα του διαδρόμου.
Να μπορούμε δηλαδή εύκολα να μετακινούμε αριθμούς μεταξύ των τμήματων του μικροεπεξεργαστή. Το μειονέκτημα του διαδρόμου είναι ότι οποιαδήποτε στιγμή μπορεί να υπάρχει μόνο ένας αριθμός πάνω σε αυτόν. Εξαιτίας αυτού του περιορισμού, η μονάδα αριθμητικής και λογικής χρησιμοποιεί ένα προσωρινό καταχωρητή για την είσοδο β. Όταν η μονάδα ελέγχου επεξεργάζεται μία εντολή που εμπλέκει και τη χρήση της μονάδας λογικής και αριθμητικής, πρώτα θα πρέπει να βάλει ένα από τα δεδομένα στον προσωρινό καταχωρητή. Ο προσωρινός καταχωρητής δεν χρειάζεται να διαθέτει σύρμα στήλε, καθώς έχει εξόδους μόνο με τη μονάδα αριθμητικής και λογικής και δεν επικοινωνεί με άλλους καταχωρητές. Η άλλη είσοδος της μονάδας αριθμητικής και λογικής έρχεται κατευθείαν από το διάδρομο. Δηλαδή, η μονάδα ελέγχου δίνει το σήμα στήλε σε κάποιο άλλο καταχωρητή και ο αριθμός που περιέχει γίνεται αμέσως η είσοδος α της μονάδας αριθμητικής και λογικής. Ο αριθμός αυτός παραμένει στο διάδρομο μέχρι που η μονάδα αριθμητικής και λογικής ολοκληρώσει την επεξεργασία της εντολής. Και τώρα που υπάρχουν δύο είσοδες στη μονάδα αριθμητικής και λογικής, είμαστε έτοιμοι για την εκτέλεση μιας πράξης. Όπως είδαμε νωρίτερα, η μονάδα ελέγχου ξέρει ποια ακριβώς πράξη θα πρέπει να εκτελέσει η μονάδα αριθμητικής και λογικής από την εντολή που έχει λάβει από τη RAM. Η εντολή η ίδια είναι αποθηκευμένη σε έναν άλλον καταχωρητή που ονομάζεται καταχωρητής εντολών. Στο σημείο αυτό θα πρέπει να αναφέρουμε πως τα σύρματα εισόδου από το διάδρομο δεν επηρεάζουν αυτόν τον καταχωρητή αφού η εντολή είχε ήδη αποθηκευθεί σε προηγούμενο βήμα. Αυτός ο καταχωρητής, όπως και ο προσωρινός καταχωρητής, δεν χρειάζεται να διαθέτει σύρμα στήλε αφού πάντα έχει τις εξόδους του στη μονάδα ελέγχου. Με βάση λοιπόν αυτή την εντολή, η μονάδα ελέγχου λέει στη μονάδα αριθμητικής και λογικής τι είδους πράξη θα πρέπει να εκτελέσει. Ας υποθέσουμε ότι η εντολή που επεξεργαζόμαστε είναι μια εντολή σύγκρινε. Στην εντολή σύγκρινε δεν ενδιαφερόμαστε για τον αριθμό που θα εξάγει η μονάδα αριθμητικής και λογικής. Το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι πώς συγκρίνονται μεταξύ τους οι δύο είσοδοι. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν χρησιμοποιούμε τις σημαίες για τις οποίες μιλήσαμε νωρίτερα. Κάθε σημαία είναι απλά ένα σύρμα που έχει ή δεν έχει ρεύμα ανάλογα αν αληθεύει ή όχι κάποια συγκεκριμένη συνθήκη. Στο εσωτερικό του μικροεπεξεργαστή Scott υπάρχουν 4 σημαίες, αλλά τώρα θα εξετάσουμε μόνο τις 2 από αυτές. Η σημαία α μεγαλύτερο ενεργοποιείται, δηλαδή έχει ρεύμα, εάν η είσοδος α είναι μεγαλύτερη από την είσοδο β. Αν οι δύο είσοδοι είναι οι ίδιοι, τότε η σημαία ΙΣ ενεργοποιείται. Και όταν και οι δύο αυτές σημαίες είναι απενεργοποιημένες, δηλαδή δεν έχουν ρεύμα, τότε σημαίνει πως η είσοδος β είναι μεγαλύτερη. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση η σημαία ΙΣ είναι ενεργοποιημένη, που σημαίνει ότι οι δύο είσοδοι είναι ίδιοι. Μόλις ολοκληρωθεί η εντολή σύγκρινε, θα χρειαστούμε τις σημαίες για την επόμενη εντολή. Έτσι, θα πρέπει να τις αποθηκεύσουμε σε ένα καταχωρητή που έχει μόνο 4 εισόδους και 4 εξόδους, μία για κάθε σημαία. Μόλις οι σημαίες αποθηκευτούν στον καταχωρητή σημαίας, ο μικροεπεξεργαστής έχει τελειώσει με την εντολή σύγκρινε και μπορεί να ζητήσει την επόμενη εντολή από τη RAM. Η εντολή που συνήθως ακολουθεί την εντολή σύγκρινε είναι μία εντολή υπερπίδησε εάν. Αυτός ο συνδυασμός σύγκρισης και υπερπίδησης είναι μια πολύ συνηθισμένη πρακτική στον προγραμματισμό. Κάθε φορά που υπάρχουν δύο ή περισσότερες πιθανές διαδρομές μέσα σε ένα πρόγραμμα, ο υπολογιστής χρησιμοποιεί αυτές τις εντολές για να αποφασίσει ποια από τις πιθανές διαδρομές θα ακολουθήσει. Τώρα λοιπόν που έχουμε ολοκληρώσει την εντολή σύγκρινε και οι σημαίες μας είναι αποθηκευμένες στον καταχωρητή σημαίας, πρέπει να πούμε στη RAM ότι είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε το επόμενο δεδομένο, δηλαδή την επόμενη εντολή. Μέσα στον μικροεπεξεργαστή υπάρχει ένας άλλος πολύ σημαντικός καταχωρητής, που ονομάζεται καταχωρητής διεύθυνσης εντολής. Ο μικροεπεξεργαστής χρησιμοποιεί αυτόν τον καταχωρητή για να ξέρει από ποια διεύθυνση της RAM θα πάρει την επόμενη εντολή. Όταν ο μικροεπεξεργαστής είναι έτοιμος για την επόμενη εντολή, ενεργοποιεί τον καταχωρητή διεύθυνσης εντολής να βάλει το περιεχόμενό του πάνω στο διάδρομο. Τελικά, η διεύθυνση της επόμενης εντολής θα προχωρήσει πάνω στο διάδρομο, αλλά δεν θα φτάσει στη RAM απευθείας. Υπάρχει ένας ενδιάμεσος καταχωρητής που λέγεται καταχωρητής διεύθυνσης μνήμης και η δουλειά του είναι να πληροφορεί τη RAM για τη διεύθυνση μνήμης που ενδιαφέρεται ο μικροεπεξεργαστής, καθώς αυτή η διεύθυνση μπορεί να μην περιέχει πάντα μία εντολή.
Μόλις η διεύθυνση της επόμενης εντολής αποθηκευτεί στον καταχωρητή διεύθυνση μνήμης, αυτόματα αποστέλλεται στη RAM, καθώς ο καταχωρητής διεύθυνση μνήμης δεν διαθέτει κάποιο σύρμα στήλε. Στη συνέχεια, η μονάδα ελέγχου δίνει ρεύμα στο σύρμα στήλε της RAM και η RAM αυτόματα αποστέλλει στον μικροεπεξεργαστή τα δεδομένα αυτής της διεύθυνσης, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι μία εντολή. Η εντολή αυτή αποθηκεύεται στον καταχωρητή εντολών και η μονάδα ελέγχου αρχίζει να την επεξεργάζεται. Είναι μια εντολή η υπερπίδησε εάν ίση, που ουσιαστικά ελέγχει τη σημαία ίση για να διαπιστώσει αν είναι ενεργοποιημένη. Το πετυχαίνει αυτό συνδέοντας το ένα από τα σύρματά της και το σύρμα από τη σημαία ίση ως εισόδους σε μια πύλη και. Εάν και οι δύο είσοδοι σε μια πύλη και έχουν ρεύμα, τότε έχει ρεύμα και η έξοδός της. Το σύρμα αυτής της εξόδου είναι αυτό που ενεργοποιεί την υπερπίδηση. Τελικά, η υπερπίδηση θα φέρει το επόμενο δεδομένο από τη RAM, το οποίο θα είναι μια διεύθυνση, και η οποία θα αποθηκευτεί στον καταχωρητή διεύθυνσης εντολής. Αφού λοιπόν ολοκληρωθεί η εκτέλεση της εντολής υπερπίδησε εάν ίση, ο μικροεπεξεργαστής θα εκτελέσει την εντολή που βρίσκεται σε αυτή τη διεύθυνση. Σε αυτή τη διεύθυνση μπορεί να βρίσκονται μερικές εντολές που εμφανίζουν στην οθόνη το μήνυμα «Μάντεψες σωστά», καθώς τώρα ξέρουμε πως ο χρήστης βρήκε τον κρυμμένο αριθμό. Έτσι λοιπόν, προσθέτουμε και τα τελευταία 4 σύρματα του μικροεπεξεργαστή μας που χρησιμεύουν στον έλεγχο των εξωτερικών συσκευών όπως η οθόνη και το πληκτρολόγιο. Τώρα έχουμε μια σχεδόν ολοκληρωμένη εικόνα για το πώς ακριβώς δουλεύει ο μικροεπεξεργαστής Scott. Μέσα στον μικροεπεξεργαστή τα δεδομένα κυκλοφορούν με τη βοήθεια του διαδρόμου και αποθηκεύονται σε κάθε καταχωρητή ανάλογα πώς θα χρησιμοποιηθούν. Κάθε μία από τις εντολές που είδαμε μπορούν να επεξεργαστούν από τον μικροεπεξεργαστή Scott σε χρόνο 6 κύκλων του ρολογιού. Οι μοντέρνοι μικροεπεξεργαστές μπορούν να επεξεργαστούν πολλές εντολές σε κάθε κύκλο του ρολογιού, που σημαίνει ότι ο υπολογιστής που χρησιμοποιείται για να δείτε αυτό το βίντεο κατά πάσα πιθανότητα επεξεργάζεται δεκάδες ή και εκατοντάδες δισεκατομμύρια εντολών κάθε δευτερόλεπτο. Αυτή η τεράστια ταχύτητα επιτυγχάνεται χρησιμοποιώντας περισσότερες της μίας από κάθε μονάδα και επιδιώκοντας όλα τα τμήματα του μικροεπεξεργαστή να εργάζονται όσο το δυνατόν περισσότερο. Αυτό κάνει τους μοντέρνους μικροεπεξεργαστές αρκετά πολυπλοκότερους σε σύγκριση με τον μικροεπεξεργαστή Scott, αλλά κατά βάση κάνουν ακριβώς τα ίδια πράγματα με αυτά που κάνει ο μικροεπεξεργαστής Scott. Ας επιστρέψουμε τώρα να δούμε όλα τα σύρματα που καταλήγουν στις ακίδες στο κάτω μέρος της συσκευασίας του μικροεπεξεργαστή. Στα δεξιά είναι τα σύρματα λάβε και στήλε της RAM. Στο πάνω μέρος είναι τα σύρματα των διευθύνσεων της RAM. Στο κάτω μέρος είναι τα σύρματα για τα δεδομένα που πηγαίνουν τόσο στη RAM όσο και στις εξωτερικές συσκευές. Και στα αριστερά είναι τα σύρματα εισόδου-εξόδου. Ας δούμε τώρα και το υπόλοιπο τσιπάκι του μικροεπεξεργαστή και ας βάλουμε και πάλι στη θέση του το κάλυμα και ας τοποθετήσουμε τον μικροεπεξεργαστή πίσω στη μητρική πλακέτα. Χρησιμοποιώντας τις θύρες στα αριστερά, μπορούμε να συνδέσουμε τα καλώδια της οθόνης και του πληκτρολογίου. Κάθε μία από αυτές τις θύρες έχει μία διεύθυνση και αυτή είναι η διεύθυνση που χρησιμοποιεί ο μικροεπεξεργαστής με τις εντολές είσοδος και έξοδος. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι η διεύθυνση της θύρας αποστέλλεται μέσω του διαδρόμου δεδομένων, καθώς σε αυτόν τον υπολογιστή ο διάδρομος διευθύνσεων χρησιμοποιείται μόνο από τη RAM. Ας δούμε τώρα πώς η μητρική πλακέτα τοποθετείται μέσα στο κουτί της κεντρικής μονάδας του υπολογιστή. Το τελευταίο εξάρτημα που θα δούμε στο κουτί του υπολογιστή είναι ο σκληρός δίσκος. Μόλις κλείσουμε την τροφοδοσία του ρεύματος του υπολογιστή, όλα τα δεδομένα της RAM χάνονται και έτσι πρέπει να βρούμε ένα μονιμότερο τρόπο για να τα αποθηκεύσουμε. Για τον σκοπό αυτό χρησιμοποιούμε το σκληρό δίσκο. Μέσα στο σκληρό δίσκο υπάρχει ένας δίσκος που περιστρέφεται. Η επιφάνειά του καλύπτεται από μικροσκοπικούς μαγνήτες και ένας μεταλλικός βραχίωνας υπερίπτεται πάνω από αυτόν. Ο βραχίωνας κινείται μπρος-πίσω σε διαφορετικά σημεία του δίσκου όπου δεδομένα μπορούν να αποθηκευθούν ή να ανακτηθούν με μαγνητικό τρόπο. Τόσο ο δίσκος όσο και ο βραχίωνας κινούνται με πολύ μεγάλη ταχύτητα, αλλά σε καμία περίπτωση με την ηλιγκιώδη ταχύτητα με την οποία μπορεί ο μικροεπεξεργαστής να επεξεργάζεται δεδομένα. Για το λόγο αυτό, όλα τα δεδομένα του σκληρού δίσκου, πριν μπορέσουν να επεξεργαστούν, πρέπει πρώτα να μεταφερθούν στη RAM. Ας βάλουμε τώρα το σκληρό δίσκο πίσω στο κουτί του υπολογιστή και ας απομακρυνθούμε λίγο για να δούμε το πρόγραμμα που μόλις τρέξαμε και το μήνυμα που πληροφορεί το χρήστη ότι έχει μαντέψει σωστά. Μετά την ολοκλήρωση αυτού
αυτού του εισαγωγικού βίντεο, ελπίζω να έχετε κατανοήσει με ποιο τρόπο ο υπολογιστής είναι σε θέση να επεξεργάζεται τις πληροφορίες και να κάνει όλα αυτά τα θαυμαστά πράγματα που καθημερινά μας προσφέρει.